Αν δεν ζεις κάτω από καμιά πέτρα, ξέρεις πως τα ελληνικά είναι η μητέρα όλων των γλωσσών και επιστημών. Λέξεις όπως πνευμόνια, δεινόσαυρος, καρδιά και σύστημα ονοματοδοσίας διαδικτύου έχουν βασικό ρόλο στην ορολογία των επιστημών. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πόσο καλά είναι τα ελληνικά στον τομέα του IT και γιατί δεν πρέπει ποτέ να κάνεις παρέα με ανθρώπους που χρησιμοποιούν όρους στα ελληνικά. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα σας πω μια μικρή ιστορία που μου συνέβη εχθές. Ήθελα να πιω ένα καφεδάκι και ενώ πήγα να μπω στο μαγαζί, με σταμάτησαν στην είσοδο και μου λένε ότι θα πρέπει να ακολουθήσω το πρωτόκολλο ασφαλούς υποδοχής. Τους λέω συμφωνώ. Μπαίνω στο μαγαζί και ο δρομολογητής μου είπε να πάω να κάτσω στο τραπέζι πίσω-πίσω, να μην με βλέπει ο κόσμος που μπαίνει στο μαγαζί. Πηγαίνω, κάθομαι στη γωνίτσα μου και έρχεται μετά από λίγο διακομιστής και με ρωτάει τι θα ήθελα να πιω, αφήνοντας μου ένα κατάλογο που δεν ήταν αριθμημένος και μου λέει: αν θέλεις καφέ, πρέπει να μου πεις πόσες σελίδες έχει αυτός ο κατάλογος. Λέω καλά, δεν παίζει, είναι τρελή εδώ αυτή, θα φύγω. Αλλά πριν ολοκληρώσω τη σκέψη μου, έρχεται ένας άλλος υπάλληλος και μου λέει: είμαι ο φιλομετρητής, θα σε βοηθήσω να τα κάνουμε μπαμ-μπαμ. Ευτυχώς είχαμε ένα κοινό κανόνα επικοινωνίας και μου λέει: είναι 12.654 σελίδες. 500-135.000. Και επιτέλους μπόρεσα και πήρα το καφεδάκι μου. Αν αυτή η ιστορία σου φαίνεται μια μαλακία και μισή, είναι επειδή είναι. Everyday μαλακία. Όπως είναι να χρησιμοποιείς ελληνικούς όρους σε τεχνολογικά θέματα. Δοκίμασε λοιπόν τη γνώση σου στο παρακάτω quiz. Τι είναι ο δρομολογητής, browser, server, pathfinder, router? Το router χρησιμοποιείται για να μεταφέρει τα πακέτα σε ένα δίκτυο. Έτσι κάθε συσκευή παίρνει τα δεδομένα που έχει ζητήσει χωρίς να μπλέκεται με άλλες συσκευές. Είναι δηλαδή το τηλεφωνικό κέντρο στο delivery από το γυράδικο. Τι είναι ο διακομιστής? Browser, server, transporter, router. Ο σερβερ είναι ουσιαστικά ένας υπολογιστής που οι χρήστες συνδέονται και ζητούν τις πληροφορίες που θέλουν. Στο παράδειγμα με το γυράδικο είναι το ίδιο το γυράδικο. Τι είναι ο εξυπηρετητής? Browser, server, favorist, router. Δεν περίμενες να έχουμε δύο λέξεις για το ίδιο πράγμα, Τι είναι ο κανόνας επικοινωνίας? Routing rules, communication rules, format rules. Είναι μια συμφωνία μεταξύ του server και του client ώστε να καταλαβαίνουμε ποιο τρόπο θα επικοινωνούν. Είναι δηλαδή η συμφωνία που έχουμε όταν λέμε ότι θέλουμε 2 γύρους απ' όλα και μία κόλλα. Λέγοντας τους θέλω αυτό το καφέ που βάζεις μέσα στο ψωμί με τα χρωματιστά ζουμιά, δεν θα καταλάβει ακριβώς τι θέλεις και μπορεί να βρεθείς προεκπλήξεις. Τι είναι η προτροπή? Instruction, prompt, proposal, protrop. Το prompt είναι κάτι που επιτρέπει στους χρήστες να δώσουν οδηγίες. Είναι δηλαδή ό,τι λες ακριβώς μετά το «Γυράδικο έλουρος, τι θα θέλατε?» Τι είναι οι τελεστές? Terminators, operators, modems, finalizers. Οι operators χρησιμοποιούνται για να κάνουν πράξεις κυρίως μαθηματικής μορφής. Είναι όπως όταν παίρνεις τηλέφωνο και λες θέλω ένα γύρο και μία κόλλα ή πορτοκαλάδα. Το ένα, το και το είναι οι operators. Τι είναι το σύστημα ονοματοδοσίας διαδικτύου? DNS, TNS, ABS, NGS. Ο σκοπός του DNS είναι να δίνει ονόματα σε διευθύνσεις ώστε να μην χρειάζεται να θυμόμαστε τις διευθύνσεις.
Όπως το γυράδικο, δεν λες στο delivery ότι θέλω την παραγγελία 3 τετράγωνα δεξιά, μετά 2 τετράγωνα ευθεία και μετά στρίψε δεξιά. Τι είναι ο φιλομετρητής? Router, Excel sheet, browser, distributor. Ο browser παίρνει την πληροφορία η οποία έρχεται με μορφή κειμένου από το server και το μετατρέπει σε περιεχόμενο που έχει σωστό format και είναι εύκολο να διαβαστεί. Στο παράδειγμα με το γυράδικο είναι ο ταμείας που σου λέει τι μπορείς να παραγγείλεις και ρωτώντας τον μπορείς να κάνεις το δικό σου σαντουιτσάκι. Τι είναι η γραφική διεπαφή χρήστη? Dewey, Huey, GUI, Louis. Το GUI είναι το γραφικό περιβάλλον που βλέπει ο χρήστης όταν επισκέπτεται μια σελίδα. Είναι δηλαδή παρόμοιο με τη διακόσμηση του γυράδικου αλλά και των πιάτων του. Τι είναι το πρωτόκολλο ασφαλούς επίπεδου υποδοχής? Secure Leveling Layer Protocol, Strict Transport Security Protocol, Secure Socket Layer Protocol, TLS Record Protocol. Το SSL χρησιμοποιείται για να κρυπτογραφείται η επικοινωνία μεταξύ του server και του client για να προστατεύεται από πιθανούς κινδύνους. Είναι δηλαδή κάτι σαν τη σφραγίδα από το υγειονομικό που επιβεβαιώνει ότι το γυράδικο ακολουθεί τις απαιτήσεις για να είναι ασφαλές. Τα ελληνικά δεν είναι μια γλώσσα που ταιριάζει σε τέτοιους τεχνολογικούς τομείς και καλό θα ήταν να τα παρατήσουμε και να χρησιμοποιήσουμε την επίσημη ονομασία. Δυστυχώς έχω δει ελληνικά report και ήθελα να βγάλω τα μάτια μου με σπάτουλα. Και θα μου πείτε, καλά ρε Λούρε, δεν είναι και το τέλος του κόσμου τα ελληνικά στα report. Να τα γράφουμε και στα λατινικά. Μήπως βρούνε το report σε καμιά ανασκαφή σε κανένα 2 χιλιετίες.